Σας παιδιά, είναι το δεύτερο βίντεο που κάνω για έναν συγκεκριμένο λόγο. Σε αυτό το βίντεο θα ήθελα να προσπαθήσω να σας μάθω κάποια κόλπα στο Stumblecast, εδώ στο blog. Το πρώτο κόλπο είναι αυτό. Ναι, δεν πέτυχε. Δεν πειράζει, πάμε να ξαναπροσπαθήσουμε. Ένα λεπτάκι λίγο να βάλω άλλο skin. Βάλω το Libra. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε. Και ωραία. Λοιπόν, όπως σας είπα και πριν, το πρώτο κόλπο είναι λίγο δύσκολο, βέβαια. Και δεν μπορώ να κάνω jump. Όχι, θα βάλω το τυχερό μου skin. Θα βάλω το τυχερό μου skin. Ωραία. Ωραία. Και πάμε. Και τώρα ας αρχίσουμε να παίζουμε. Λοιπόν, το πρώτο κολπάκι μου ελπίζω τώρα να το πετύχω. Για κάποιο λόγο σε βίντεο δεν μπορώ να το πετύχω ποτέ. Είναι μοναχώνεις μποτάκι. Ωραία, μόνο και μόνο για να περάσω. Να, αυτό εδώ, το κολπάκι θέλω. Και θα σας δείξω ακριβώς πώς γίνεται. Κάθεστε εδώ, τα πόδια σας να είναι ανάμεσα στη γραμμή. Πάτε λίγο προς τα πίσω, μπροστά και το κάνετε. Άμα δεν χτυπάτε πάνω στα blocks ειδικά. Εγώ τώρα, άμα δεν χτυπάγα πάνω στα blocks, θα το είχα πετύχει. Το δεύτερο κόλπο, θα το κάνω με άλλο skin αυτή τη φορά. Να βάλω αυτό. Το δεύτερο κόλπο δεν είναι τόσο δύσκολο, μπορώ να πω. Ειδικά βασικά για μένα δεν είναι τόσο δύσκολο. Θα σας μάθω πώς να το κάνετε. Αλλά πρώτα πρέπει αλλά θα σας δείξω και ακόμα λίγες φορές το πρώτο κόλπο που έκανα. Για να καταλάβετε κι εσείς πώς το κάνω. Λοιπόν, πάρε. Τι νούμερο είναι αυτό. Όπα. Καταρχήν δεν πρέπει να έχει τέτοια σπασμένα blocks. Πρέπει να είναι όλα έτσι, σαν έτσι τείχος. Το είδατε ότι πέρασα πίσω από τα blocks. Τι ήταν αυτό ρε. Παιδιά, δεν μου ξανασύχει αυτό το πράγμα. Πίστευτο. Πίστευτο. Λοιπόν, ωραία, έχω και μπαταρία μια χαρά. Δηλαδή, έλα. Πρέπει να είναι έτσι τα blocks. Να, έτσι. Να, σαν αυτά. Και κάθεστε εδώ, ανάμεσα. Πάτε λίγο πίσω, μπροστά και εντάξει, το κάνατε. Ειδικά άμα έχετε κλωτσιά είναι λίγο πιο σίγουρο. Βλαμμένο.
κολόμπο του. Να, πρέπει να είναι, να, μέση. Να το, εδώ, στη μέση των blocks ακριβώς. Εδώ. Και κάνετε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, το δεύτερο κόλπο είναι κάτι, μπορώ να το πω παρόμοιο. Όχι. Μπορώ να πω και ότι είναι παρόμοιο. Απλώς δεν γίνεται εκεί στη μέση των blocks. Και είναι πολύ πιο εύκολο να το κάνεις γενικά. Ωραία. Το δεύτερο κόλπο που θα σας μάθω, πάλι πρέπει να είναι σπασμένα τα blocks. Ναι, εδώ, όχι, εδώ πέρα. Κάθεστε εδώ, σε αυτό εδώ το block και κάνετε πίσω. Αλλά όχι τόσο πίσω βασικά. Μετά θα δείξω, μετά από αυτό, όχι καταλάβετε πώς γίνεται, παρακαλώ να μου το πείτε στα σχόλια, επειδή θα βάλω σχόλια σε αυτό το βίντεο. Ωραία. Και θέλω να πάτε όλοι να το δείτε. Όλοι. Άλλος πάντων. Ωραία. Πάμε πάλι. Πάμε να το δοκιμάσουμε άλλη μια φορά και μετά το τρίτο κόλπο για να κλείσει και αυτό το βίντεο. Ωπα ρε, πάλι με το hard guy 1 μπήκα. Έχω μπει πάρα πολλές. Εδώ. Τέλος πάντων, χέστε το αυτό το κόλπο. Τώρα καταλάβατε εσείς. Πάστε πίσω, κάνετε jump, μετά κάνετε dive πάνω και τέτοιο και κλωτσιά βασικά. Ωραία. Λοιπόν, το τελευταίο κόλπο είναι το πιο δύσκολο βασικά. Το πιο δύσκολο, δεν το λες και δύσκολο, αλλά δεν το λες και καθόλου εύκολο. Δεν το λες βασικά καθόλου εύκολο, είναι αρκετά δύσκολο για μένα. Για σας κάποιοι μπορεί να το ξέρετε πώς να το κάνετε τέλεια. Λοιπόν, οι πιο πολύ λογικά θα το ξέρετε, οπότε ναι, δεν θα έχει τόση σημασία. Εδώ. Να, αυτό το κόλπο, λέω, που περνά δίπλα από τα blocks. Παρέ. Τέλος πάντων, αυτό παιδιά ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε όλους πάρα πολύ. Σας παρακαλώ κάντε μου ένα like, ένα subscribe και εμείς θα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!